Γιώγας. Μιτσιμπόνας και Παραφέστας. Έφυγε η μπάλα όμως από τον Σκαρτάτο, μπήκε ο Άνταμτσικ, την κυρίζει στην περιοχή, γίνεται το κασέ και ο Γιώγας ανοίγει το σκορ για τη Λάρισα. Ακριβώς το 39, Λάρισα ΠΑΟΚ, βλέπετε τον Σβόνα εδώ να πανηγυρίζει έξαλα και οι οπαδοί της θεσσαλικής ομάδας. Βαλαώρας. Φεύγει ο Κμίετσικ, μπαίνει στην περιοχή, βγαίνει ο Στεργιούτας, πλασάρει ο Κμίετσικ και 2-0. 2-0 για τη Λάρισα, ευνηδιαστικά θα λέγαμε πριν να συμπληρωθεί το δεύτερο λεπτό του δεύτερου μέρους. Η Λάρισα σχεδόν αγκάλιασε το 43ο κύπελλο Ελλάδας και πρώτο τίτλο στην ιστορία του. Άνταμτσικ με την μπάλα από την παλιά του Κμίετσικ, έξω από την περιοχή του ΠΑΟΚ, μαρκάρει ο Τσουρέλας, την μπάλα στον Μπουτιρίτσα που μπαίνει στην περιοχή, γυρίζει την μπάλα Μπουτιρίτσας, έρχεται από την άλλη πλευρά ο Μιχάλης Γιώγας και κάνει στο Λάρισα ΠΑΟΚ 3-1. Βλέπετε εδώ τον Γιώγα που για δεύτερη φορά είναι σκόρερ της Λάρισσας στον σημερινό 43ο τελικό του κυπέλλου Ελλάδας. Άνταμτσικ, Μπουτιρίτσας, ξέφυγε ο Άνταμτσικ, θαυμάσια η Λάρισσα στο παιχνίδι των αντεπιθέσεων. Ο Άνταμτσικ μπαίνει στην περιοχή. Μόνος με το Στεργιούδα, γυρίζει την μπάλα, πλασάρει. Ο Βαλαώρας θα πρέπει να ήταν και κάνει το Λάρισα ΠΑΟΚ 4-1. Και εδώ ο αρχηγός Τάκης Παραφέστας που παίρνει από την Υπουργό Προεδρίας Απόστολο Λάζαρη το κύπελλο Ελλάδας. Πλέγονται από τον ενθουσιασμό τους οι οπαδοί της Λάρισσας, τους είδατε εδώ. Παραφέστας, Μιτσιμπόνας, Βαλαώρας, Λάρισσα. Τώρα πλασαριστά αυτό το κόνερ, Αγορογιάννης θα κάνει τη σέντρα. Μπάλα κόβεται προς το παρόν, επανέρχεται με το σουτ του Μιτσιμπόνα και είναι το 1-0 για την ομάδα της Λάρισσας. Ένα εκπληκτικό γκολ από τον Μιτσιμπόνα 2 λεπτά πριν από τη λήξη του παιχνιδιού. Μετά από την κόντρα ο Μιτσιμπόνας με ένα εκπληκτικό γυριστό σουτ στέλνει την μπάλα στα δίκτυα του Κιζέλη και έτσι γίνεται το Λάρισσα Ηρακλής 1-0 και βλέπετε βέβαια κυρίες και κύριοι το τι γίνεται εδώ στο Αλκαζάρ. Και αυτό είναι το σύνδημα της λήξης του κυρίου Μπάτρα και βλέπετε βέβαια τους παίκτες της Λάρισσας που κερδίζουν σήμερα τον Ηρακλή με 1-0 και είναι το έναυσμα για τους πανηγυρισμούς. Η Λάρισσα κυρίες και κύριοι είναι η πρωταθλήτρια Ελλάδας για την χρονιά αυτή. Οι πανηγυρισμοί ασφαλώς θα συνεχιστούν όλη την ημέρα εδώ στη Λάρισσα. Εκτελεί ο Φωτάκης. Στο δεύτερο δοκαρινάει κεφαλιά και το γκολ. Ο Κόσλεϊ είναι αυτός ο οποίος θα νικήσει τους πάντες στον αέρα και η Λάρισσα προηγείται με 1-0 στο δεύτερο λεπτό. Ο Γιώζεφ Κόσλεϊ που ήρθε από την Κύπρο, από την Ανόρθωση όπου δεν έπαιζε και πάρα πολύ, βρήκε τον Καλατζή καθώς άλλαξαν τώρα θέσεις οι παίκτες της Λάρισσας και βγαίνει ο Αντσουέ μόνος του, σουτάρει και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Να ο Αντσουέ, ο οποίος στην πρώτη πραγματικά πολύ καλή φάση που του δημιουργείται φεύγει σαν σφαίρα. Είχαμε πει ότι είναι πιο γρήγορος, πιο εκρηκτικός από τον Κόσλεϊ. Καταπληκτική παλιά στην πλάτη της άμυνας του Παναθηναϊκού και έρχεται ο Ανσουέ να στείλει την μπάλα στα δίχτυα και την ΑΕΛ στα ουράνια. Αυτή η μεγάλη ομάδα που πήγε μέχρι την κόλαση πριν από 2009. Η Λάρισσα λοιπόν κυπελούχος Ελλάδας δίνει το κύπελο στον Ζήση Γιάγκα, τον ένα από τους αρχηγούς, τον πιο μεγάλο από τους παίκτες της Λάρισσας που ίσως κρεμάσει τα παπούτσια του και να τώρα που γίνεται το πανδαιμόνιο στο Πανθεσσαλικό. Αυτό που έλεγε ολόκληρη πόλη θα πάμε όλοι μαζί για να το σηκώσουμε στο Πανθεσσαλικό γίνεται πραγματικότητα.